κοιμηθείτε καλά, ζήστε καλύτερα. Καταστήματα ύπνος και υγεία. Γιατί δεν είναι όλα τα στρώματα και τα μαξιλάρια ίδια. Καλά, εσείς ακόμα χρησιμοποιείτε παλιά επικίνδυνα και πολυχρησιμοποιημένα μαξιλάρια που δεν έχουν καθόλου προδιαγραφές και καμιά εγγύηση. Και που ίσως είναι η αιτία που πιάνετε, που υδρώνετε στον ύπνο σας και ξυπνάτε με ζαλάδες και πονοκεφάλους. Το Extra Latex της Idylka με 20 εκατοστά ύψος, 7 ζώνες πίεσης και ανεξάρτητη προσαρμοστικότητα σε κάθε σωματική κίνηση είναι η απόλυτη λύση για ένα υγιή και ξεκούραστο ύπνο. Με διαφορετική σκληρότητα σε κάθε πλευρά του, πλήρως πλενόμενο και αεριζόμενο για να ξέρετε και να βλέπετε που κοιμάστε. Για όλους εσάς που θα μας τηλεφωνήσετε τα επόμενα 10 λεπτά με κάθε αγορά ενός μαξιλαριού Idylka 2004 θα παραλάβετε άλλο ένα ίδιο εντελώς δωρεάν. Τηλεφωνήστε τώρα.